μας, με τους κυρίους που είπε ο Λάκης. Πιστεύουμε ότι θα γίνει αυτό το συμβούλιο, γιατί είναι κάθετος ο κ. Δήμαρχος. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα βγάλουμε την απόφαση, την οριστική απόφαση, εάν οι δύο προτινόμενες περιοχές θα είναι για την εγκατάσταση των Ρωμά. Πιστεύουμε ότι δεν θα γίνει, δεν θα το αφήσουμε, αλλά πρέπει να ακούσουμε και τους άλλους δύο οι οποίοι είναι απόν, να είναι όλοι μαζί για να μην ρίχνει ο ένας τον μπαλάκι στον άλλο. Μήπως την άλλη Πέμπτη λείπει κάποιος άλλος και δεν μας πούνε την επόμενη. Αυτό κάναμε μέσα. Θα είναι ένα τριήμερο. Πιστεύετε δηλαδή ότι το μπαλάκι αυτό 20 χρόνια δεν παίζεται πινκ-πονγκ? Αλλά πρέπει αυτή τη στιγμή ή θα πει γκολ ή θα πει out. Οπότε, είστε προετοιμασμένοι για ένα τέτοιο πόλεμο? Γιατί μιλάμε για πόλεμο, έτσι. Αν δεν το έχετε αντιληφθεί, μιλάμε για πόλεμο. Εμείς έχουμε δηλώσει στον κύριο Δήμαρχο ότι ο κόσμος είναι εξαγριωμένος και μάλιστα σήμερα πιστεύαμε ότι δεν θα μπορέσουμε να το συγκρατήσουμε. Πού θα γίνει στην περιφέρεια? Μα ο Ροδιάκος λαός έχει επιδείξει επανειλημμένες φορές ότι έχει επίπεδο. Προσπαθεί με επίπεδο τόσα χρόνια. Ναι, αυτό πέστε το και εσείς στην τηλεόραση. Την άλλη Πέμπτη στην περιφέρεια εμείς ακουγόμαστε. Όλοι είμαστε προετοιμασμένοι. Οπότε είμαστε έτοιμοι για το όλο το νησί να ξεσηκωθεί, να διώξουμε τους Αθήκανους από το νησί. Όλοι οι Ροδίτες. Γιατί όλο τον κόσμο βλαφτούνε. Δεν βλαφτούν μόνο εμάς. Όλους. Δεν σας κρύβω ότι θα ήθελε να φύγουν όλοι οι Τσιγκάνοι από τη Ρόδο. Εάν και πού είναι το πρόβλημα? Βοηθούμε, μπορούμε. Πού είναι το πρόβλημα? Εμείς που το ψηφίσαμε μπορούμε να το βοηθήσουμε. Εμείς που το ψηφίσαμε μπορούμε να το βοηθήσουμε. Για να μην πάρει και τον όγκο. Είσαι εσύ εδώ, η υπόλοιπη Ρόδος που είναι? Παιδιά, όπως καταλάβαμε ότι θα έρθουν στα σπίτια μας και πριν να έρθουν στα σπίτια μας, λοιπόν, πρέπει να στρατευτεί όλο το νησί και να κατεβεί ο κόσμος και να τελειώνει μια και έξω αυτό το πράγμα. Αυτή η γάγκρενα πρέπει να κοπεί και να τελειώσει, να καυτηριαστεί και τέρμα. Να πάρουν ένα καράβι και να τους βάλουν μέσα και να βοηθήσουμε. Να τους βάλουμε και να φύγουν. Να φύγουν. Άλλη μια ευκαιρία στο Δήμαρχο. Τελευταία. Και στην περιφέρεια και στις αρχές. Η επόμενη είναι τελεσίδικη. Δημήτρης Καραγιάννης, ζητώ από όλη τη Ρόδο, εάν το Συμβούλιο αυτό την Τετάρτη, Πέμπτη, πότε οριστεί, δεν βγει κερδισμένο από εμάς, ζητάω όλη τη Ρόδο να έρθει εδώ στο Δημαρχείο, γιατί θα φύγει από το δικό μας σπίτι, θα πάει στο δικό τους, θα αλλάξει η περιοχή από τη δικιά μας περιοχή, θα πάει στην άλλη περιοχή. Πού θα γίνει η συνάντηση, πού θα γίνει και τι ώρα? Θα γίνει εδώ στο Δημαρχείο, ακόμα ώρα δεν ξέρω. Θα ενημερωθούμε. Θα βγούμε στα κανάλια και θα το πούμε. Αυτά. Ευχαριστώ.